Φίλες και φίλοι του Cult 24, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ακόμα μια συνέντευξη από αυτές που έχουμε αρχίσει και σας συνηθίζουμε τελευταία στο κανάλι μας στο YouTube. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε κοντά μας τον Λουίτζι Τσέναμο. Καλά το είπα. Το πέτυχες, βέβαια. Το πέτυχα. Έχω έρθει διαβασμένος. Λουίτζι Τσέναμο, λοιπόν. Και όχι Τσέναμο, ούτε Τσέναμο, τέλος πάντων, ούτε όλα τα υπόλοιπα που έχετε ακούσει. Λουίτζι Τσέναμο είναι το σωστό. Καλησπέρα, καλώς ήρθες, Λουίτζι, στην παρέα μας, εδώ πέρα στο... Για κάνε μου ένα spelling, να δω, γιατί το είχα τελικό. Για κάνε μου ένα spelling. Τσέναμο. Σταφ σίγμα έψιλον, δύο νι αλφα μη όμικρον, πολύ ωραία. Και να ακούγονται και τα δύο εν, έτσι. Έτσι, μπράβο, έτσι. Ναι, γιατί ξέρεις, ανά τα χρόνια που έπαιζες, ήσουν εν ενεργεία ποδοσφαιριστής, είχαν ακουστεί τα πάντα. Τσέναμο, ναι, ναι. Τσέναμο, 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 τα πάντα όλα. Ήταν κάτι το οποίο ξεκίνησε από την, με το που έγινε επαγγελματία στον Ολυμπιακό, Τσέναμο, και στην αρχή δεν είχα και την διάθεση να το αλλάξω, αλλά μετά που πέρασαν τα χρόνια λέω εντάξει, ας βάλουμε κάποια πράγματα στη θέση τους, καλό είναι να ακούγεται σωστά το επώνυμο. Κάτι σαν τον Κουιτ, Κάιτ, Κόιτ, κάτι τέτοιο. Ναι, κάπως έτσι, κάπως έτσι. Τι να πούμε για την πορεία του Λουίτζι Τσέναμο στο πρωτάθλημα, τι να πρωτοπούμε, δηλαδή... Στο ποδόσφαιρο. Στο ποδόσφαιρο, ναι. Όχι μόνο στο πρωτάθλημα, ναι, στο ποδόσφαιρο, γιατί έχει παίξει και εκτός Ελλάδας, σε αρκετές ομάδες κιόλας. Και γενικά, ας το πιάσουμε λίγο από την αρχή, θα έλεγα εγώ. Δηλαδή, εσύ καταρχάς, Λουίτζι, είσαι γεννημένος στο Μόναχο, αν δεν κάνω λάθος, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι, μετανάστες οι γονείς και ο πατέρας από Ιταλία μεριά έφυγε πάνω και η μαμά από τον Κάμπο, από τα Φάρσαλα, ανηφόρησαν όλοι μαζί, γνωρίστηκαν εκεί οι γονείς, παντρεύτηκαν. Το 83 μετακομίσαμε στη Θεσσαλονίκη, όπου και μεγάλωσα. Θεσσαλονικιός νιώθω στην ουσία, εξού και η φραπεδιά εδώ για να συνάρτησε. Έτσι. Ναι. Εντάξει, βέβαια, δεν ξέρω, πόσοι πίνουν ακόμα φραπέ. Έχει πάρει ο Φρέντο, έχει αλλοιωθεί ο πολιτισμός, όλοι Φρέντο πίνουν πλέον. Σε μερικά πράγματα είμαστε παλιακοί, παιδιά. Έτσι. Πρέπει έτσι. Να διατηρούμε τις παραδόσεις. Πατροπαράδοτα πράγματα. Ακριβώς. Εγώ, Λουίτζι, δεν το ήξερα ότι είχες μεγαλώσει στη Θεσσαλονίκη, το είχαμε πει και στο τηλέφωνο. Ναι, δεν είναι. Νόμιζα ότι είχες μεγαλώσει Νότια Ελλάδα, να σου πω την αλήθεια. Όχι. Δυστυχώς, αν εξαιρέσουμε τη Ξάνθη, από τα 21 χρόνια που αγωνίστηκα επαγγελματικά, μόνο μία σεζόν είχα την δυνατότητα να αγωνιστώ στη Βόρεια Ελλάδα, κοντά σε οικείους μου ανθρώπους, κοντά στο σπίτι μου. Ήταν κάτι το οποίο με ενόχλησε λίγο, αλλά εντάξει, τι να κάνουμε, έτσι είναι αυτά. Καλά, ναι, εννοείται. Είναι και οι προτάσεις, είναι οι συγκυρίες, παίζουν πολλά ρόλο. Σίγουρα, είναι και η φύση του αθλήματος, της δουλειάς τέτοια που συνήθως είσαι μακριά από το σπίτι σου. Okay. Ναι, εντάξει, έχει ομάδες. Υπάρχουν ομάδες στη Βόρεια Ελλάδα, απλά δεν έτυχε. Δεν έγινε κάτι. Έχω την καριέρα μου. Στον Ολυμπιακό, αν δεν κάνω λάθος, κατέβηκες σε ηλικία 16-17 ετών. Τρίτη ηλικίου έκανα κάτι δοκιμαστικά που είχα τον Μπλάντεν τον Φορτούλα. Ο άνθρωπος αυτός, είμαι ευγνώμων, το έχω πει πολλές φορές. Με προπονούσε στη Μικτή Θεσσαλονίκης. Είχε γίνει κάποια κρούση στον ΠΑΟΚ. Είχα περάσει κάπου τους ερασιτέχνες του ΠΑΟΚ για να με πάρουν στην ομάδα, τέλος πάντων. Δεν ευδοκίμησε. Και μίλησε με τον κύριο Μπάγεβιτς. Κατέβηκα, έκανα δοκιμαστικά. Πήγαν καλά τα δοκιμαστικά και υπέγραψα από το πουθενά, παιδιά, συμβόλαιο ως επαγγελματίας του Ολυμπιακού. Δηλαδή, λαχείο πραγματικά. Ξεκάθαρα. Οπότε για ακόμη μια φορά το σκάουτινγκ γενικά εδώ πέρα δεν λειτουργήσε πολύ σωστά και κατέληξε ένας ποδοσφαιριστής σε άλλη ομάδα από ό,τι δεν μπορούσε να έρθει. Αν θέλουμε να είμαστε ακριβοδίκαιοι και αυστηροί, τη στιγμή που δεν κατάφερα να αγωνιστώ στον Ολυμπιακό, ίσως και να μην έκανα, έτσι. Θέλω να πω καταλαβαίνετε. Ναι, εντάξει. Okay. Συνηθίζω να είμαι πολύ αυστηρός με τον εαυτό μου. Έχω κάνει πάρα πολλά λάθη στην καριέρα μου. Αν έγραφα κάποια στιγμή ένα εγχειρίδιο ή τα αποτύπωνα κάπου, ο τίτλος που θα έβαζα θα ήταν «Ιδανικός αυτόχειρας». Πώς να καταστρέψεις μια καριέρα, δηλαδή, κυριολεκτικά, παιδιά. Λουίτζι, πέρα από την πλάκα τώρα, θα μπορούσες, αφού το σκέφτεσαι, να γράψεις κάτι τέτοιο. Θα ήταν πολύ ενδιαφέρον. Ενδιαφέρεσαι να το πάμε παρέα? Εννοείται, ό,τι θέλεις. Καλά, να σου πω κάτι. Δεν είναι κακό και δεν το λέω για πλάκα. Είναι κάτι το οποίο
θα βοηθούσε και αρκετούς νέους ποδοσφαιριστές. Όλα αυτά τα βιώματά μου προσπαθώ τώρα να τα μεταφέρω όχι μόνο στα νέα παιδιά στην ενασχόλησή μου τώρα στην Ακαδημία του Ολυμπιακού που θα μιλήσουμε γι' αυτό, αλλά και στους τερματοφύλακες και στους συναδέρφους τερματοφύλακες που είχα. Γιατί όταν σταμάτησα 38-39, είχα παιδιά 25 χρονών που τα έβλεπα ως μικρότερους και ήθελα να τους βοηθήσω. Και πάντα όλα αυτά τα βιώματα, όλα αυτά τα λάθη που έκανα, προσπαθώ να τα μεταφέρω με το θετικό τρόπο στους άλλους, ώστε να μην κάνουν τα ίδια, έτσι. Λουίτζι, βλέπουμε κιόλας ότι κάνεις προσπάθεια για να βοηθήσεις στη θέση του τερματοφύλακα και με το site, το Keeper Analysis, που βλέπουμε μέσα και το... Όντως, αυτό είναι ένα πολύ πρωτοπόρο site. Υπάρχει ένα τεράστιο κενό γνώσης αναφορικά με τη θέση του τερματοφύλακα. Εγώ προσωπικά όταν πηγαίνω και σε διάφορα σεμινάρια να μιλήσω ή απλά να συζητήσω, ο τερματοφύλακας δεν είναι ποδοσφαιριστής. Είναι ένα άθλημα μέσα σε ένα άλλο άθλημα. Είναι και ποδοσφαιριστής. Έχει πάρα πολλά μυστικά η θέση του τερματοφύλακα και υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα τα οποία το 95% των ανθρώπων που ασχολούνται μέσα σε αυτούς και εσάς, δημοσιογράφοι, προπονητές, ποδοσφαιριστές, προέδροι, φίλαθλοι, όλοι αυτοί όσοι ασχολούνται με τη θέση του, με το ποδόσφαιρο, ξέρουν να αναλύσουν τη γωνία πάσας που έκανε ο Μέση, ξέρουν να αναλύσουν τα πατήματα, τις τακτικές, τις τεχνικές, και όταν φτάνουν να κρίνουν ή να πούν την άποψή τους για έναν τερματοφύλακα, τι λένε, καλή απόκρουση, ή έφταιγε. Λοιπόν, εμένα όνειρό μου, το σκεφτόμουν πάρα πολλά χρόνια, απλά με την καραντίνα το πήρα απόφαση και σιγά σιγά τώρα ξεκινάει το site, δεν έχει φτάσει στη μορφή που θέλω. Είναι να φτιάξω έναν ιστότοπο δωρεάν για όλο τον κόσμο, όπου να μπαίνει και να βλέπει αναλυτικά τα μυστικά, να μαθαίνει τα μυστικά της θέσης του τερματοφύλακα με βίντεο, με επεξηγήσεις και με όλα αυτά, γιατί είναι κρίμα σε μια εποχή όπου έχουν αναλυθεί τα πάντα για το ποδόσφαιρο, τα πάντα, τα μυστικά της θέσης του τερματοφύλακα να μένουν μυστικά. Είναι κρίμα. Και είναι... Πες, Γιώργο, πες. Πάνω σε αυτό, τώρα λίγο για να κάνουμε λίγο χαβαλέ, ο Τέλης που είναι εδώ πέρα, ο φίλος Τέλης, είναι και αυτός, μπορείς να το προσλάβεις στο site να γράφει tips για τους επίδοξους τερματοφύλακες, τους νέους και τους παλαιότερους, διότι είναι και αυτός τερματοφύλακας στο γάμα αρεστεχνικό εδώ πέρα της Θεσσαλονίκης. Με τον Τέλη έχουμε μετά πρόσληψη όσο αφορά το εγχειρίδιο της καριέρας μου, τον κλείσαμε. Πολύ ευχαρίστως, Λουίτζι. Και είναι και πολύ καλός στη συγγραφή, να ξέρεις, Λουίτζι. Είναι πολύ καλός. Θέλεις, Λουίτζι. Κάτι γκολ από το κέντρο που έχεις στο YouTube, αγνώρισέ τα. Κοίτα με αυτά τα λάθη που θα ακούσεις που έχω κάνει, ό,τι έχει μείνει εδώ θα σου πέσει, να ξέρεις. Σίγουρα, ναι. Δεν είναι και πολύ, αλλά γενικά αν δεν κάνεις λάθη, ειδικά σε αυτή τη θέση, δεν μαθαίνεις. Δεν μιλάω για λάθη μέσα στο γήπεδο, μιλάω για λάθη εντάξει, εδώ. Πολύ αλλά ήταν όλα δικές μου αποφάσεις, καθαρά δικές μου αποφάσεις, οπότε το έχω πάρει πάνω μου και έχω προχωρήσει, δεν τρέχει τίποτα. Λουίτζι, να σε πάω στις αρχές και λίγο μετά τον Ολυμπιακό, να πάμε προς Μπέρλι μεριά εκεί πέρα, στην πρώτη έξοδο που έκανες επαγγελματικά από τη χώρα. Εκπληκτική εμπειρία, έτσι. Ασφαλώς. Η Αγγλία είναι το όνειρο κάθε ποδοσφαιριστή. Δηλαδή, όλο το έθνος ζει και αναπνέει για το ποδόσφαιρο. Boxing Day, συνέχως αγώνες. Να φανταστείτε, εγώ δεν κατάφερα να παίξω, να αγωνιστώ ως βασικός, παρά μόνο σε ένα παιχνίδι. Είχα τον Νίκο τον Μιχόπουλο, που είχαμε πολύ καλή συνεργασία, πήγαινε καλά ο Νικόλας. Εγώ, στις ευκαιρίες που μου δόθηκαν, δεν τα πήγα καλά, μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Αλλά έπαιζα στα reserve games. Τα reserve games, παιδιά, γινόντουσαν κάθε εβδομάδα, κανονικό πρωτάθλημα, όπου παίρνανε μέρος όσοι αναπληρωματικοί δεν παίζανε και έπρεπε να είναι σε καλή κατάσταση, όσοι ήταν τραυματίες και είχαν επανένταξη, και παιδιά της δεύτερης ομάδας. Τα reserve games, λοιπόν, δεν είχαν όριο ηλικίας και είχα παίξει εκεί γύρω στα 30 παιχνίδια. Πολύ ξύλο, παιδιά. Πολύ ξύλο. Θυμάμαι στο πρώτο μου παιχνίδι που είχα και μια καλή κορμοστασιά και καλό στους εξόδους, μπαίνω μέσα στο ημίχρονο και λέω, τώρα δεν μπορώ να βρίσω. Τι γίνεται εδώ. Πολύ ξύλο. Αλλά μιλάμε για αγώνες με 2-3 χιλιάδες κόσμο, έτσι, κανονικά, δηλαδή, τρέλα.
Εντάξει, αυτό που γίνεται στην Αγγλία δεν υπάρχει πουθενά. Δηλαδή, είναι και έχει κόσμο και στις ρεζέρβες τα μάτς που είπε, στα under 23 που είναι ουσιαστικά θεωρητικά λέγονται ομάδες. Και μπορείς να πας μέχρι την 10η κατηγορία Αγγλίας, ας πούμε, και θα δεις κόσμο που πηγαίνει εκεί και θα σου πει ότι πώς είναι εδώ, ας πούμε, στην Ελλάδα που πολλοί μπορεί να λέγανε πιο παλιά, για παράδειγμα, είμαι Πανσεραϊκός και Ολυμπιακός. Εκεί πέρα δεν έχει. Εκεί είμαι Τζίλιγχαμ, ξέρω εγώ. Εκεί είμαι QPR. Δεν έχει. Ναι. Δεν είναι τυχαίο, παιδιά, που το ποδόσφαιρο στην Αγγλία είναι σε τόσο υψηλό επίπεδο. Όχι μόνο για αυτά που βλέπουμε μέσα στο γήπεδο, αλλά γενικά το πώς είναι δομημένο και στημένο το ποδόσφαιρό τους. Είναι καθαρά μία γιορτή, ειλικρινά. Πάνω σε αυτό που ανέφερες πριν, Λουίτζι, που είπες ότι ξέρω τα λάθη μου, είμαι σκληρός με τον εαυτό μου και τα λοιπά, θεωρείς, βασικά, μετανιώνεις που έφυγες τόσο γρήγορα από την Αγγλία ή ήτανε... Ήτανε μία απόφαση της στιγμής, δεν είχα καταφέρει να αγωνιστώ, έβραζε το αίμα, ο τερματοφύλακας πρέπει να έχει υπομονή. Εγώ έχω ένα τατουά στο χέρι μου που λέει επιμονή. Ξέχασα να βάλω και το επιμονή όμως, δεν το είχα το υπομονή, δεν είχα την υπομονή δυστυχώς, ήμουν ανυπόμονος. Μπορεί να είχα επιμονή όσο αφορά στο να προπονούμε, το να προσέχω τη διατροφή μου, το να δουλεύω σκληρά, αλλά θέλει και υπομονή. Υπομονή δεν είχα. Είχα υπομονή και πίστη στον εαυτό μου. Ατελείωτη πίστη. Δεν είχα υπομονή όμως και σηκώθηκα και έφυγα. Ναι, ασφαλώς και το έχω μετανιώσει. Και μετά την Αγγλία υπήρξε μάλλον μια, ξέρω εγώ να το πω, πολιτισμικό σοκ από την Αγγλία και την. Η Μπέρνλι τότε σε ποια κατηγορία ήταν? Σε Championship τώρα. Μετά πήγε Πανηγιάλιο ή προοδευτική? Πήγα Πανηγιάλιο ένα χρόνο. Εκεί κάναμε μια πολύ γεμάτη και πολύ καλή σεζόν. Εκεί είναι μια ομάδα πολύ. Και είναι μια ομάδα με δυναμική ο Πανηγιάλιος. Καταφέραμε να σώσουμε την ομάδα μέχρι τελευταία αγωνιστική, αλλά έπεσε λόγω χρεών. Ή κάτι τέτοιο, τέλος πάντων. Πονεμένη ιστορία ελληνική. Κλασικά πράγματα στο ελληνικό ποδόσφαιρο αυτά. Μία μίνι σύγκριση που θα ήθελα να μου κάνεις είναι, επειδή γενικά το τρόλ που λέμε, έτσι οι Άγγλοι το έχουν τελειοποιήσει, νομίζω το γνωρίζεις καλά. Σαν τερματοφύλακας, που είναι και η πιο ουσιαστικά θέση ευθύνης μέσα στον αγώνα, άμα ρε παιδί μου έκανες ένα λάθος σε έναν αγώνα μέσα, ναι, στην Ελλάδα και στην Αγγλία, πού θεωρείς ότι σε τρόλαραν σε εισαγωγικά περισσότερο, ας πούμε? Στην Αγγλία, παιδιά, επειδή ψοφάνε για τρολάρισμα, ακόμα και σε ένα απλό ελεύθερο λάκτισμα. Δηλαδή έχει βγει μπαλ out και τη στείνει ο τερματοφύλακας για να χτυπήσει. Καθώς τρέχει να πάρει φόρα, κάνουν έναν θόρυβο σαν να ευελπιστούν να κάνει ο τερματοφύλακας το τσαφ. Οπότε καταλαβαίνετε, σε περίπτωση που γινόταν κάποιο λάθος, τι γινόταν κάθε φορά που έφτανε η μπάλα προς τον τερματοφύλακα. Δεν θέλετε να φανταστείτε. Και καλή πάσα μου δίνει ο Φίλιππος. Είναι κάποιο λάθος που έχεις κάνει και έχει μπει τώρα που θα μπορούσε να είναι blooper, ας πούμε, σε βίντεο τρία λάθη? Λέμε μακρινό 2000 μπαράζ ανόδου Εγάλεο όχι Παζιάννενα, με Πανσεραϊκό. Μου γυρνάνε την μπάλα από το κέντρο, εγώ έξω από την περιοχή, μου γυρνάνε την μπάλα από το κέντρο, μία υποδοχή, δεύτερη υποδοχή, τρέχει ο Αντεμάρ από το κέντρο, τρίτη υποδοχή ο Λουί, κάνω μια γιώμα, παιδιά. Γυρνάει αυτός με ένα άλμα, χτυπάει μπάλα στην πλάτη του, παστέλι μέσα, γκολ. Ο Αντεμάρ, ο οποίος ήταν καλός επιθετικός, είναι η αλήθεια από ό,τι θυμάμαι. Εκείνη τη χρονιά, νομίζω ότι συγκεκριμένη είχε πυροβολούσει ασταμάτητα με τον Πασαρέκο. Ναι. Αυτό ήταν το ένα από τα τρία. Δεύτερο, το οποίο έχει και μια καταθλιπτική ιστοριούλα από πίσω, ατρόμητος ΠΑΟΚ, την τελευταία μου σεζόν στον Ατρόμητο, το 2015, ήμουνα μέσα σε έναν... ζούσα σε ένα μεγάλο προσωπικό πρόβλημα και όμως παρόλα αυτά αποφάσισα να αγωνιστώ, κακώς λανθασμένος αποφάσισα να αγωνιστώ, με σαπίνη το προπονητή,
Το μυαλό μου ήταν τελείως αλλού, υπήρχε σοβαρό θέμα υγείας του πατέρα μου. Εάν δείτε τον γκολ θα καταλάβετε, κάνει ένα σούτο κάτσε έξω από την περιοχή και πήγε να φύγει το παιδί, να πάει στο κέντρο να... για να χτίσει άμυνα. Νομίζω το τώρα που το λες, ναι. Λοιπόν, η μπάλα, είχα ήδη σκεφτεί λάθος τεχνική να φύγω, ήδη να, πριν την πιάσω να φύγω, έφυγε μέσα από τα χεράκια, μπήκε γκολ. Αυτό που είναι πάρα πολύ αστείο και σας προκαλώ να το δείτε, πρέπει να υπάρχει στα highlights, αν δεν υπάρχει θα σας το στείλω εγώ. Πρόσφατο, με Λουτσέσκου στην Ξάνθη, Ολυμπιακός, Ξάνθη στο Καραϊσκάκι, κρατάμε καλά, πάω καλά, είναι γύρω στο 60-70. Έρχεται μία μπάλα η οποία μπορώ εκτός περιοχής να την διώξω με τα πόδια. Αλλά παρόλα αυτά, ενώ έχω φτάσει εκτός περιοχής και είμαι έτοιμος να τη διώξω, κάνω πίσω βήματα ώστε να μπει η μπάλα μέσα στην περιοχή και να την πιάσω. Γιατί το κάθε δευτερόλεπτο μετράει, καταλαβαίνετε. Να. Δεν είμαστε άγιοι. Θέλουμε τις καθυστερήσεις. Την ήθελα την καθυστέρηση να πάρουμε βαθμό τώρα από τον Ολυμπιακό. Ήταν τελευταία 10-15 λεπτά. Και όπως συνοδεύομαι πίσω βήματα την μπάλα να μπει μέσα στην περιοχή ώστε να την πιάσω και να συνεχίσω, την πάω να την πιάσω. Και όπως πέφτω να την πιάσω, θυμάμαι μόνο ότι δεν τη βλέπω. Και ήταν ένας έγχρωμος του Ολυμπιακού, δεν θυμάμαι όνομα. Την έχει την μπάλα μπροστά του. Εμένα μου έχει φύγει μπάλα μέσα από τα χέρια. Την έχει την μπάλα μπροστά του. Και ως διαμαγείας κάνει ένα κοντρόλ ακόμα. Πετάγομαι στα πόδια του, τη βγάζω. Γίνεται ένα μακελιό εκεί και καταφέρνει την μπάλα και καταλήγει στην αγκαλιά μου. Αλλά άλλο να σας το λέω, ειλικρινά, και άλλο να το βλέπετε. Λουίτζι, σίγουρα εκείνη τη στιγμή πέρασε όλη η ζωή μπροστά από τα μάτια σου. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Παρότι δεν το έχω ζήσει, προσπαθώ να μπω λίγο στη θέση σου. Και εκείνη τη στιγμή σίγουρα σκεφτόσουν αόχ, τι θα γραφτεί μετά, τι θα γραφτεί αύριο, τελικά τι θα μου πει ο Λουτσέσκου. Τελικά το παιχνίδι πόσο είχε λήξει αυτό? 1-0. 1-0 πρέπει να είχε. Μπορεί να μπήκε και ένα δεύτερο στο τέλος. Αλλά η ουσία είναι ότι στα τελευταία λεπτά δεν καταφέραμε, δεν καταφέραμε να πάρουμε κάτι. Θέλω αυτή την ερώτηση να την κάνει ο Τέλης, γιατί ξέρω πόσο θέλει να την κάνει. Ναι. Και Τέλη, νομίζω ξέρεις σε τι αναφέρομαι. Ναι, από ό,τι καταλαβαίνω, μιας και το ανέφερες και εσύ δηλαδή, θα σε ρωτούσαμε ούτως ή άλλως, αλλά πώς ήταν η συνεργασία σας με τον Ρασβάν Λουτσέσκου? Εξαιρετική συνεργασία, εξαιρετική, ναι. Πάρα πολύ καλός προπονητής, δεν αφήνει τίποτα στην τύχη, είναι με τη δουλειά του παθιασμένος, έχει καλό team, κάνει πολύ καλή ανάλυση του αντιπάλου. Αν και δεν το είχα σημειώσει, θα σας πω ένα παράδειγμα, παιδιά. Πάμε να παίξουμε στον Ατρόμητο. Εγώ μόλις έχω φύγει από τον Ατρόμητο και έχω πάει στην Ξάνθη και καταρρύψαμε το κάστρο του Ατρομήτου σε εκείνο το παιχνίδι, διότι είχε να χάσει ο Ατρόμητος και με τη δική μου συμμετοχή είχε χτίσει ένα ρεκόρ 2 ετών περίπου, όπου δεν είχε χάσει στο πρωτάθλημα. Και επιστρέφω με την Ξάνθη εκεί και καταφέραμε και κερδίσαμε. Κάνουμε όλη την εβδομάδα την προετοιμασία, κάνουμε και την προθέρμανση του αγώνα και μετά την προθέρμανση του αγώνα μπαίνει μέσα ο Ρασβάν σε μια κατάσταση ότι μάθαμε κάτι και μας λέει, παιδιά, ο Πίτου αν σηκώσει 2 χέρια θα πάει μπάλα πρώτο δοκάρι. Να έχεις τώρα τέτοια πληροφορία για τον αντίπαλο στο παραπέντε είναι χρυσάφι. Όντως έτσι έγινε, κάθε φορά που ο Πίτου Γκαρσία ή ο Ούμπιντες, δεν θυμάμαι ποιος ήταν, σήκωνε τα 2 χέρια, πήγαινε μπάλα πρώτο δοκάρι. Όλο αυτό είναι για μας πάρα πολύ σημαντικό, τους αμυνωμένους, όχι μόνο τον τερματοφύλακα. Θέλω να πω ότι πάντα είχα απορία να δω πώς το έμαθε. Δεν αφήνει τίποτα στην τύχη. Ναι, γενικά είχε καλό τιμό ο Λουτσέσκου και ειδικά για τις στιμένες φάσεις. Θυμάμαι ότι γινόταν ειδική μνήμα, ας πούμε, όταν, και όταν ήταν και στον ΠΑΟΚ. Είχε πολύ καλό συνεργάτη. Κάτι ακόμα για τον Λουτσέσκου, Λουίτζι. Επειδή ακριβώς ήταν και ο ίδιος τερματοφύλακας όσο έπαιζε, είχε διαφορετική προσέγγιση από τους υπόλοιπους προπονητές στο θέμα των τερματοφυλάκων? Να σου πω την αλήθεια, όχι. Ήταν πάρα πολύ αυστηρός, γιατί έκανα τα λάθη μου και στην Ξάνθη. Αλίμονο τερματοφύλακες είμαστε. Και δεν μπορώ να πω ότι στην κριτική του, όταν πήγαινα στο γραφείο, έδειχνε κάποια κατανόηση. Ναι, Βαρούσε στα αυτιά, παιδιά. Φαίνεται νομίζω, και από αυτό φαίνεται πόσο τελειομανής είναι αυτό που είπες. Δηλαδή,
Σε αυτό το κομμάτι μου θυμίζει λίγο. Δεν συγκρίνω προπονητές έτσι προς Θεού. Μου συγκρίνει λίγο το Μουρίνιο σε αυτό το κομμάτι. Πιστεύω ότι δεν αφήνει τίποτα στη τύχη. Είναι, αυτό είναι τελειομανής και αυτό που λες. Δηλαδή, έκανα λάθος και λες, όχι, τώρα θα πάω στο γραφείο, τι έχω να ακούσω. Ναι. Ήταν αρκετά αυστηρός και επικριτικός. Και για να σας δώσω ένα παράδειγμα να καταλάβετε, πολλές φορές στα βίντεο πριν την ώρα του αγώνα, εφιστούσε την προσοχή και έλεγε, παιδιά, τα λάθη σήμερα δεν συγχωρούνται. Σαν λέει δηλαδή ότι αν δεν πας καλά, παγκάδα, Άζαξ. Να ρωτήσω λίγο και κάτι για εγώ, γιατί είναι καλή η πάσα. Από ό,τι καταλάβαμε, γενικά έχεις μια εκτίμηση στο Ράσβαλ Λουτσέσκου. Δεν ξέρω αν είναι ο αγαπημένος προπονητής που είχες γενικά. Αλλά σίγουρα είναι ένας από κάποιους που αυτούς που εκτιμάς. Τώρα δεν ξέρω αν θέλεις. Δεν ξέρω αν θέλεις να μας πεις ποιος είναι ο καλύτερος προπονητής που εκτιμάς περισσότερο και αυτός που δεν εκτιμάς τόσο πολύ από αυτούς που είχες. Για το πρώτο, OK, θα μας πεις. Το δεύτερο, δεν ξέρω αν. Κοιτάξτε. Αν υπήρχε μία πιθανότητα να σας πω για το ποιον δεν εκτιμάω, τη στιγμή που πλέον είμαι σε προπονητικά team και μπορεί να βρω κάποιους προπονητές αργότερα μπροστά μου, τώρα πλέον δεν υπάρχει καμία πιθανότητα να ανοίξω το στοματάκι μου και να απαντήσω. Όσο αφορά το πρώτο σκέλος της ερώτησης, το κοκαλάκι της νυχτερίδας φαίνεται ως ποδοσφαιριστής πάντα και όχι ως προπονητής, γιατί πλέον ως προπονητής δεν έχω συνεργαστεί με πολλούς, θα σας αναφέρω όμως και γι' αυτό. Ως προπονητής είχα εξαιρετική συνεργασία με τον κύριο Παράσπα στον Ατρόμητο, όπου και είχαμε ρεκόρ συγκομιδής βαθμών. Φαίνεται ότι είχε το κοκαλάκι της νυχτερίδας, με απλούς τρόπους κατάφερε να προσεγγίζει τους ποδοσφαιριστές και να παίρνει από αυτούς ό,τι χρειάζεται, χωρίς να δίνει πάρα πολλές πληροφορίες, χωρίς να κάνει πάρα πολλή ανάλυση της τακτικής. Είχαμε ρεκόρ βαθμολογίας τότε στον Ατρόμητο. Νομίζω τρίτη είχαμε τερματίσει στο ελληνικό πρωτάθλημα μετά τα play-off. Πάνω σε αυτό που λες για τον Γιώργο τον Παράσχο, αρχικά να σου πω ότι τον λατρεύουμε εδώ στο Cult 24 και νομίζω ότι είναι και γενικά από τις πιο συμπαθείς φυσιογνωμίες στο ελληνικό πρωτάθλημα, βάζοντας όλους μέσα, ποδοσφαιριστές, προπονητές, τα πάντα. Και αυτό που λες για την πορεία φαίνεται και από την φετινή πορεία του Απόλλωνα από τότε που ανέλαβε ο Παράσχος, που ουσιαστικά καθάρισε εύκολα αρκετούς αγώνες, πήρε αρκετούς αγώνες. Ο κύριος Γιώργος έχει μια ηρεμία, φαίνεται και στο πρόσωπό του αυτό. Άλλωστε είναι ένας αξιόλογος άνθρωπος και προπονητής, η αλήθεια είναι. Μεγάλη λατρεία. Έχει γράψει ένα πολύ ωραίο άρθρο ο Τέλης. Για όλες τις πόλεις που έχει γυρίσει, ναι. Είναι και χρόνια στην προπονητική ο κύριος Παράσχος. Πόλεις, διαφορετικές, δεν πολλές. Ναι. Έχει κάνει μεγάλη ιστορία. Παντού. Και βέβαια από τη στιγμή που σταμάτησα το ποδόσφαιρο είχα την τύχη, παιδιά, γιατί τύχη είναι αυτό και ευλογία πραγματικά. Οι δύο από τους τρεις προπονητές που έχω συνεργαστεί είναι μέλη της Golden Team του 2004. Πρώτα ο κύριος Τραγιανός Δέλλας και τώρα το ορεινός μου προπονητής, ο κύριος Αντώνης Νικοπολίδης. Παιδιά, είναι ευλογία να δουλεύεις με τέτοιους ποδοσφαιράνθρωπους, που είναι και εξαιρετικοί προπονητές και έχουν παίξει σε ανώτερο επίπεδο από μένα και οι εμπειρίες τους και όλα αυτά και ο τρόπος προσέγγισης των ποδοσφαιριστών είναι εξαιρετικός. Εξαιρετικός. Πώς είναι, τώρα που το ανέφερες, θέλω να σε ρωτήσω, πώς είναι ο Αντώνης ο Νικοπολίδης στην καθημερινότητα, με τις προπονήσεις, με τα παιδιά, με το υπόλοιπο επιτελείο που είστε συνεργάτες κτλ.? Βγάζει πολύ πάθος μέσα στο γήπεδο κατά τη διάρκεια της προπόνησης και κατά τη διάρκεια του αγώνα. Ίσως να είναι κάτι το οποίο να μην του φαίνεται ή να είχαμε μια διαφορετική εικόνα για τον κύριο Νικοπολίδη ως επαγγελματία τερματοφύλακα, μια ήρεμη δύναμη. Ναι. Αλλά βγάζει πολύ πάθος και πολύ τσαγανό. Είναι κάτι το οποίο εγώ, χωρίς να είχα, καθώς δεν είχα συνεργαστεί μαζί του στο παρελθόν, είναι κάτι το οποίο δεν του το είχα. Τώρα, όσον αφορά με την ανασχόλησή σου με τις ακαδημίες, άμα δεν κάνω λάθος, τα τελευταία 1,5 χρόνο προπονήσεις δεν πηγαίνονται. Ναι. Λόγω και της κατάστασης.
Πιστεύεις ότι από αυτή την απραξία έχουν χαθεί κάποια ταλέντα που θα μπορούσαν να βγουν ξεκάθαρα, παιδιά. Δεν θα χαθούν, απλά θα μείνουν λίγο πίσω στην καριέρα τους. Το μπαμ που ήταν να το κάνουν στα 19, στα 20, στα 21, ίσως να βγει με 6, 7, 8, 10 μήνες καθυστέρηση. Το ταλέντο δεν χάνεται, γιατί εμείς έχουμε τον τρόπο να κρατάμε τα παιδιά νοητικά και φυσικά και ψυχολογικά στον Ολυμπιακό. Έχουμε τον τρόπο να τα κρατάμε ζεστά, σε εισαγωγικά. Και ειλικρινά περιμένουμε να πέσει καρό σημαία για να ξαναμπούμε στα γήπεδα και να συνεχίσουμε το έργο μας. Είναι τα παιδιά, σε αυτό που είπες εισαγωγικά, λίγο τυχερά, γιατί προφανώς το αξίζουν και τα παιδιά, έτσι, να βρίσκονται σε μια ομάδα που έχει μια από τις καλύτερες ακαδημίες στη χώρα. Αν όχι την καλύτερη. Ρέτσος Ανδρούτσος Τσιμίκας. Ναι. Είναι προϊόντα, σε εισαγωγικά προϊόντα, της Ακαδημίας Ολυμπιακού. Παιδιά, δεν είναι τίποτα τυχαίο. Εγώ πριν πάω στην Ακαδημία, το που είμαι, ενασχολούμαι εκεί τον τελευταίο 1,5 χρόνο ως επικεφαλής στο κομμάτι των τερματοφυλάκων, δεν είχα εικόνα για το πόσο καλή και σοβαρή δουλειά γίνεται και μεθοδική. Ειλικρινά, θεωρώ ότι δεν έχει τίποτα να ζηλέψει από τις ακαδημίες του εξωτερικού. Δεν είναι τυχαίο οι ποδοσφαιριστές που βγαίνουν από την Ακαδημία του Ολυμπιακού, όπως και τα ονόματα που προανέφερα. Βγαίνανε, βγαίνουν και θα συνεχίσουν να βγαίνουν και ποδοσφαιριστές και τερματοφύλακες. Μακάρι είναι, γιατί τα χρειάζεται και το ελληνικό ποδόσφαιρο γενικά. Και μια που μιλάμε για ταλέντα, θα σπάμε σε ένα ταλέντο το οποίο πιστεύω ότι τώρα είναι το next big thing στην Ελλάδα, νομίζω. Και είναι ο Χρήστος Οτζόλης. Παστελάς. Πιστεύεις ότι πόσο καιρό θα μείνει ακόμη, πιστεύεις, στην Ελλάδα? Αυτό εξαρτάται, παιδιά, από την πολιτική που θέλει να ακολουθήσει η ομάδα στην οποία ανήκει. Αν θέλει να τον δώσει τώρα γρήγορα, αν θέλει να τον κρατήσει, καταλάβατε. Το παιδί και χτες μπορούσε να φύγει. Πραγματικά είναι 19 χρονών, αλλά νομίζω ότι φαίνεται και στο σώμα του ότι είναι δεμένος, είναι δυνατός, δηλαδή δεν καταλαβαίνει τίποτα. Λογικά θα τον ξέρεις κιόλας. Ναι. Είναι εξαιρετικός. Είναι έτοιμος, παιδιά. Πλέον είναι έτοιμος. Λουίτζι, να σε ρωτήσω κάτι πάνω σε αυτό. Θεωρείς ότι οι παίκτες, σαν την περίπτωση του Τζόλι και άλλων παίκτων που κάνανε τον μπαμ σε νεανική ηλικία, θυμόμαστε και τον είναι παλιότερα, είναι καλό να μένουν πρώτα κάποια χρόνια, ούτως ώστε να ανταγωνίζονται στο επίπεδο το υψηλότερο τουλάχιστον της χώρας και μετά να φεύγουν, ή να φεύγουν όσο πιο γρήγορα γίνεται? Δεν υπάρχει κανόνας, παιδιά. Αυτό έγκυται και στην ψυχοσύνδεση του ποδοσφαιριστή. Υπάρχουν ποδοσφαιριστές που πάνε στο εξωτερικό και δεν νιώθουν καλά. Δεν νιώθουν οικεία, τους λείπουν οι άνθρωποι τους. Μετά, εξωτερικό. Όταν λέμε εξωτερικό, είναι απλά ότι μπαίνεις στο αεροπλάνο και φεύγεις. Δεν είναι όλες οι ομάδες ίδιες, δεν είναι όλες οι χώρες ίδιες. Μπορεί να σε πάει ο προπονητής, να μην σε πάει. Δεν υπάρχει ένας χρυσός κανόνας. Ο κανόνας είναι να έχω υπομονή, επιμονή και πίστη. Οπουδήποτε και να είμαι. Οπότε δεν μπορώ να πω αυτή τη στιγμή ότι είναι καλό να φεύγουν τα παιδιά ή δεν είναι καλό να φεύγουν τα παιδιά. Να. Είναι αυτό που είπες. Δηλαδή. Είναι... Να κάνω μια παρένθεση. Με ρωτήσατε πριν και για προπονητές που έχω συνεργαστεί. Θέλω να φέρω κάποιον ακόμα άνθρωπο, γιατί μπορεί να μην είναι καθόλου γνωστός στο ευρύ κοινό, πρώτον, και δεύτερον, έχει φύγει για πάνω ο άνθρωπος, έχει συγχωρεθεί. Τη χρονιά στο Πανεγιάλιο, παιδιά, είχα έναν προπονητή, ο οποίος ήρθε στα μισά της σεζόν, ονόματι Χρήστος Πετρινιώτης. Λοιπόν, ο άνθρωπος αυτός, και το λέω τώρα πλέον εκ πείρας, μετά από όλη αυτή την πορεία που έχω κάνει στο ποδόσφαιρο, το πόσο μεθοδικά δούλεψε, ειλικρινά, δεν θα είχε τίποτα να ζηλέψει από προπονητές Super League. Τώρα είχε έρθει σε μια ομάδα όπου το budget ήταν χαμηλό, τα προβλήματα 1,200. Μας έφερνε ο άνθρωπος, κάναμε διπλές προπονήσεις υποομαδικής τακτικής, ή επιθετική, ή κεντρώη, ή αμυντική, για να μπορέσει να σουλουπώσει την ομάδα. Δηλαδή, μας έβαζε στην περιοχή, μας μιλούσε, έκανε κινήσεις από εδώ, από εκεί. Ειλικρινά, ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά για το επίπεδο το οποίο αγωνιζόταν. Είναι πολλές φορές, Λουίτζο, νομίζω και οι συγκυρίες που θα κάνουν έναν προπονητή να πετύχει. Υπάρχουν, ας πούμε, προπονητές οι οποίοι
Κάνανε μία-δύο καλές χρονιές, ας πούμε, και τα πληρώνονται 10 και 20 χρόνια μετά ακόμα. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς είναι. Και είναι άλλοι που μπορεί να είναι σε πιο χαμηλές κατηγορίες και να μην καταφέρουν ποτέ να κάνουν το πάνω βήμα, έτσι. Έτσι ακριβώς. Εγώ θα σε πάω τώρα, Λουίτζι, θα πάμε πάλι πίσω στον χρόνο, αλλά θα πάμε μετά τον Πανεγιάλιο. Μετά τον Πανεγιάλιο έκανες ένα πέρασμα από τα δυτικά προάστια γενικά, προοδευτική και Γάλεο. 7 χρόνια, προάστια. Δεν το λες και πέρασμα. Ορίστε. 7 χρόνια λέω. Ναι, εννοώ από τα γενικότερα, ναι, όχι δεν είναι πέρασμα, είναι σχεδόν ολόκληρη δεκαετία. Ένα χρόνο στην προοδευτική βέβαια και περισσότερα στο Γάλεο. Σωστά. Αλλά για πες μας λίγο, θέλουμε να μας πεις καταρχάς πώς ήταν η συνεργασία σου με ακόμα ένα από τα τοτέμ της σελίδας, τον Γιώργο Χατζάρα. Γιατί είναι το τεμ για ο Γιώργος ο Χατζάρας, όπως καταλαβαίνεις. Και γενικά πώς ήταν το κλίμα. Είχε γίνει ένα παιδομάζωμα τότε από τον κύριο Θωμά Μητρόπουλο. Είχαν έρθει πάρα πολύ καλά ταλέντα στο Εγάλεο. Ο κύριος Χατζάρας ήταν ένας εξαιρετικός προπονητής στο πώς να μαθαίνει αμυντική τακτική σε μια ομάδα. Δηλαδή, μάστερ, ειλικρινά μάστερ. Έμαθα πάρα πολλά στη συνύπαρξη μαζί του εκεί, στο πώς να καθοδηγώ την άμυνα, την αμυντική τετράδα. Ήτανε στο 4-4-2 Θειασότης. Γενικά ήτανε ένα μάθημα πάρα πολύ ισχυρό, η παρουσία μου εκεί μαζί με τον κύριο Χατζάρα. Εξαιρετικός προπονητής. Παίξατε και Ευρώπη, με το Εγάλεο. Παίξαμε Ευρώπη στο κύπελο Europa League, το έλεγα. Ναι, παίξαμε ομίλους Europa League, ναι. Ένα από τα δηλαδή απίστευτα που έχουν συμβεί, τη σεζόν που ήμασταν στο Europa League, η ομάδα δεν είχε προπονητή τερματοφυλάκων. Δηλαδή, θέλετε να κάνουμε μια παραδρομή στο τι έχω ζήσει στην καριέρα μου από τα... Εννοείται. Κράτα για το βιβλίο, Λουίτζι. Πες. Λοιπόν, έχω ζήσει Χούντο Μαντζουράκι. Okay. Από απόσταση αναπνοής. Έχω ζήσει την τελευταία αρμονική συνύπαρξη του Αλέκου Τουράντου με τον Ντούσαν Μπάγεβιτς. Δύσκολη. Ναι, είχε γίνει εκεί ένα... Καταλαβαίνετε. Αγγλία. Πάμε στην Αγγλία τώρα. Κοιτάξτε. Κουφό. Αυτό δεν το έχει περάσει άλλος τερματοφύλακας και εγώ κατάφερα να κάνω καριέρα, έτσι. Την όποια καριέρα έκανα. Μπαίνω ένα παιχνίδι να παίξω, το μοναδικό το οποίο έπαιξα βασικός. Η ομάδα Δακρασάρι, παίξαμε σε ένα χωριό στο Τσέλτενχαμ κύπελο. 8.000 κόσμος εκεί κρεμόντουσαν. Τι κουβάζε μας έχει στείλει. Χτυπάει ο Νίκος, μπαίνω μέσα. Δεν τραβάω, δεν τράβηξε όλη η ομάδα, δεν τράβηξα κι εγώ, χάσαμε. Είχαν μείνει 2-3 μήνες. Μαντέψτε. Εκτός αποστολής και η ομάδα χωρίς τερματοφύλακα στον πάγκο. Πώς σας φαίνεται? Α, οκ. Okay. Δηλαδή, άμα γινόταν κάτι, δεν υπήρχε τερματοφύλακα. Δεν έμπαινε. Εκτός αποστολής και η ομάδα χωρίς τερματοφύλακα στον πάγκο σε αγώνες Championship. Πόσο χρονών ήσουν, Λουίτζι, τότε? 21. Μπράβο και μόνο που βρήκες το κουράγιο να συνέλθεις μετά από αυτό το πράγμα. Τίποτα, δεν είναι. Ήμουνα σκύλο. 21 δηλαδή. Χρονών κιόλας. Λοιπόν, σας είπα, μία χρονιά μείναμε χωρίς προπονητή τερματοφυλάκων, το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό. Μία άλλη πάρα πολύ σημαντική στιγμή, η οποία δεν είναι αγωνιστική, είναι η κατάσταση που είχε γίνει με το fair play μεταξύ Πανετολικού και ΠΑΣ Γιάννενα. Ναι. Πάρα πολύ έντονη στιγμή, παιδιά, να μην ζήσει άλλος ποδοσφαιριστής τέτοιο πράγμα, δηλαδή ειλικρινά νιώθεις ένα χέρι να μπαίνει στην τσέπη σου και να προσπαθεί να σε κλέψει, να κλέψει τους κόπους μιας ολόκληρης χρονιάς και εσύ να πρέπει να μείνεις κύριος, διότι αυτό ορίζουν οι καταστάσεις. Καταλαβαίνετε. Ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη στιγμή για να την διαχειριστούμε. Ήταν μια σεζόν την οποία είχαμε πάρα πολλά όνειρα όλοι μας. Πήγαινε καλά η χρονιά και έγινε αυτό το ατυχές συμβάν.
το ατυχές περιστατικό και έπρεπε όλοι μας εκείνα τα λεπτά, δεν ξέραμε ειλικρινά πώς να διαχειριστούμε τα νεύρα μας και τον θυμό μας. Αλλά όλη η κατάσταση εκεί στον Πανετολικό τελικά που βγήκαμε ως πρωταθλητές ήταν υπέροχη. Τι άλλο μου έχει τύχει. Μου έχει τύχει να κρατάω, να είμαι με το, όχι να κρατάω, να πιέζω για να μπω ομίλους Europa League με τον Ατρόμητο και να παίρνει ένα γήπεδο φωτιά. Στην κυριολεξία φωτιά. Α, με την Αλκμάρ, ναι. Μπράβο. Δηλαδή, είχαμε χάσει στο Περιστέρι και με έβαλε ο κύριος Παράσκος, όπως λέγαμε, να μπω να παίξω και πάμε καλά, πήγαμε πολύ καλά. Πρώτο λεπτό κόκκινη κάρτα για αυτούς. Πέναλτι γκολ. Θέλουμε άλλο ένα γκολ για να περάσουμε. Να κάνουμε τη μεγάλη ανατροπή. Σφύριζαν τα δοκάρια. Σφύριζαν τα δοκάρια εκεί με Ναπολεόνι, με τον Ιγκλέσιας, με Ούμπιντες. Και εκεί που τους έχουμε 20 λεπτά, παιδιά, είμαι στο δεύτερο ημίχρονο θεατής. Δεν έχουν περάσει στο κέντρο αυτή. Φωτιά στο εστιατόριο του γηπέδου. Το παιχνίδι συνεχίστηκε την άλλη μέρα, 20 λεπτά, μισή ώρα, αλλά ήταν ήδη, είχε σπάσει ο ρυθμός, καταλαβαίνετε. Λοιπόν, τώρα... ατυχία. Επόμενο. Ισραήλ. Πόλη Ιεροσόλυμα. Παίζουμε ενάντια στην ομάδα με τους πιο φανατικούς οπαδούς, η οποία λεγότανε, δεν θυμάμαι πώς λεγότανε, δεν έχει σημασία. Λοιπόν, όχι Μακάμπι Τελαβίβ. Όχι, αυτή είναι Τελαβίβ. Μπέιταρ, στην Μπέιταρ. Ωραίο καινούργιο γήπεδο στο Λίδι. Όχι γεμάτο, είχε 20-25.000 κόσμο. Λοιπόν, 0-0 το σκορ. Βγαίνει ένας δικός σου τετατέτ, βάζει γκολ και αδειάζει το μισό γήπεδο. Γιατί... Βγήκαν όλοι μέσα, ε. Όχι. Βγήκαν όλοι έξω. Έφυγαν. Γιατί, για να σας δω. Ξέρω, το έβαλε κανένας Παλαιστίνιος. Κοντά είσαι. Κάτι τέτοιο, ναι. Για τέτοιο λοιπόν, λόγους. Αυτή η ομάδα είναι, όπως είπαμε, είναι ομάδα φανατική με τη θρησκεία τους. Και ο πρόεδρος ήταν η πρώτη φορά που είχε φέρει μουσουλμάνο παίκτη, επιθετικό. Μόλις τον είχε φέρει. Είχε γίνει ένας χαμός, τελικά ο μουσουλμάνος καταφέρνει και ξεκινάει βασικός και τον παστελώνει. Έφυγαν από το γήπεδο, παιδιά. Είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο. Δηλαδή αυτά τα πράγματα, αυτά τα πράγματα δεν γίνονται. Αυτά ούτε στην Ελλάδα. Όχι. Αυτά τα πράγματα είναι δηλαδή απίστευτο. Δεν είναι... Αδιανόητο, πραγματικά. Ακραίο, ακραίο πραγματικά. Ακραίο. Κάτι άλλο το οποίο να είναι έτσι εξωγηπαιδικό. Έχω ζήσει και καταστάσεις οι οποίες να είναι λίγο έτσι, ξέρετε. Λίγο πιο ζόρικες. Λίγο πιο ζόρικες, ναι. Έχω παίξει και σε έδρες οι οποίες είναι φωτιά. Ποια είναι η πιο δύσκολη. Αυτές εδώ. Κοιτάξτε, υπάρχει μία που μπορείτε να πεις ότι είναι. Θα σας πω τρεις, όχι μία. Μία πρώτη εμπειρία που είχα σοκαριστεί ήταν όταν είχα πάει στο γήπεδο του Πανετολικού με το Εγάλιο το 2000, στο γήπεδο του Πανετολικού, μην το φαντάζεσαι στο Λίδι όπως είναι τώρα. Παιδιά, σοκ και δέος. Δηλαδή, λίγο πιο έξω από τη γραμμή να πήγαινες, θα σε βουτούσαν. Και ήταν γεμάτο το γήπεδο, δεν έπεφτε καρφίτσα. Πολύ δύσκολη έδρα τότε, έτσι. Και τα άλλα δύο γήπεδα της Ελλάδος, τα οποία όταν είναι γεμάτα νιώθεις τον κόσμο δίπλα σου, είναι το Γεντί Κουλέ και το Χαριλάου. Όλα τα υπόλοιπα, λόγω απόστασης του κόσμου, όσο γεμάτα και να είναι, δεν τα νιώθεις. Το Γεντί Κουλέ και το Χαριλάου είναι έδρες οι οποίες έχουν πάρα πολύ μεγάλη δυναμική και παλμό, κυρίως όταν είναι γεμάτες. Ναι, της προοδευτικής μία που έχεις παίξει κιόλας, που είναι σαν κλουβί. Της προοδευτικής δεν το έχω πετύχει ποτέ πολύ γεμάτο. Δηλαδή μόνο όταν ήμουν... της προοδευτικής ως γηπεδούχος, ναι. Οπότε δεν μπορώ να πω. Ως αντίπαλος, όταν πήγαινα ήταν εντάξει, χαλαρά τα πράγματα. Ναι, εντάξει, συνήθως έκανα ντέρμι με τον Ιωνικό θα είχε κόσμο, υποθέτω. Ναι, κάπως έτσι. Ολυμπιακό. Είχαμε κερδίσει τον Ολυμπιακό. 1-0 με γκολ του Ζάιμι, νομίζω. Όχι, στο χειμώνα. Μπράβο. Ζάιμι ή Αλτζάχερ. Ζάιμι. Ή Αλτζάχερ ή Ζάιμι πρώτο χειμώνα. Ωραία ομάδα εκείνη η προοδευτική μας. Μεγάλωσε.
Ναι, ξεκάθαρα. Είναι μερικές ομάδες που έχουν, κάποιο DNA, ας πούμε, προδεκτική. Λες Σούλης Παπαδόπουλος. Ναι, ξεκάθαρα. Ήταν αυτό που θα έλεγα τώρα. Έχουμε πάει να παίξουμε στον πύργο. Με το που φτάνουμε στο ξενοδοχείο, μπαίνουμε στα δωμάτια να ξεκουραστούμε και ακούμε έναν Σούλη να τα τεινάζει όλα στον αέρα. Το δωμάτιό του, καθώς πήγε να μπει, είχε μια κορνίζα δίπλα με ένα μαύρο γατάκι. Ήταν προληπτικό σου. Τελικά το παιχνίδι κερδίσατε, χάσατε. Το 4 τι είναι, φάγαμε ή βάλαμε. Το γατάκι το μαύρο αυτή. Α, το γατάκι το μαύρο αυτή. Ήταν και δυνατή έδρα ο πύργος. Ναι, εντάξει, ήταν τότε, είχε καλή ομάδα πανελλήνικος. Και άντε να τον κατηγορήσεις μετά από αυτό, θα σε πει, τα είχα πει εγώ, έκραζα ξέρω εγώ. Εδώ πέρα άλλοι προπονητές βγάζανε αποστολή για το Μουντιάλ επειδή βλέπαν τα ζώδια και δεν έκαναν οι παίκτες, ας πούμε. Ναι, κάπως έτσι. Κοιτάξτε, οι προπονητές είναι άνθρωποι, ο κάθε άνθρωπος έχει τις προκαταλήψεις του. Σαν τον Αγγελάρα... Σαν τον Άγγελο τον Αναστασιάδη, στο κλασικό σκηνικό στον Πλατανιά, που έβγαζε και φιλούσε μία-μία τις εικόνες που είχε... Το Μάκπε, ναι. Ο κάθε άνθρωπος έχει τις ιδιαιτερότητες του, παιδιά. Δεν είναι κάτι μεμπτό για μένα αυτό. Ναι, όχι, εννοείται. Αρκεί να μην γίνεται εμπόδιο πολλές φορές. Τέλος πάντων. Πριν, τέλει, συγγνώμη, μιας και αναφέρθηκες και στο κομμάτι του Ισραήλ. Ναι. Αναφερθήκαμε στην Αγγλία και στην Μπέρνλι. Πώς ήταν η χρονιά στο Ισραήλ με τη Μακάμπη Νετάνια, πώς το έζησες εκεί, πώς είναι ο κόσμος με το ποδόσφαιρο? Παιδιά, να σας πω, το Ισραήλ είναι ένας προορισμός, ήμουν ο πρώτος Έλληνας, εισαγωγικά Έλληνας, γιατί τότε ήμουν κάτοχος, όχι, το είχα το ελληνικό διαβατήριο, το είχα πάρει. Ήμουν ο πρώτος Έλληνας, λοιπόν, που πήγα στο Ισραήλ, μετά ακολούθησαν και κάποιοι άλλοι. Είναι ένας καλός προορισμός για να παίξεις ποδόσφαιρο. Τα γήπεδά τους είναι όλα εξαιρετικά, όταν λέμε δηλαδή, είναι σε κάποια πράγματα λίγο πίσω, αλλά σε θέματα οργάνωσης είναι σε καλό επίπεδο, αρκεί να συνηθίσεις τη θέα των όπλων. Να. Δηλαδή, πολύ όπλο και δεν μιλάμε για τα νεροπίστολα, μιλάμε για όπλα. Στον δρόμο οπλοφορούν οι πάντες, φαντάρι πρέπει να έχουν συνέχεια τον οπλισμό μαζί τους και έχουν βαρύ οπλισμό. Είναι ένα σοκ. Έπεσα και σε περίοδο σύραξης. Άκουσα σιρήνες πολέμου, σοκαριστικό, ειλικρινά. Στο σπίτι μας, κάθε καινούριο σπίτι σε όλες τις πόλεις έχει ένα δωμάτιο πανικού. Κλείστηκα με τα μικρά μου στο panic room, τα πέρασα και αυτά. Εμπειρίες. Okay. Σίγουρα. Δηλαδή, μιλάμε panic room τώρα να κλείνω την πόρτα, να τραβάω την πόρτα, να την κλείσω και η πόρτα είναι ένα τέτοιο πράγμα και να μην κλείνει, έτσι, massive. Τα τσεναμάκια έχουν σκληραγωγηθεί, δηλαδή, όχι αστεία. Κανονικότατα. Αλλά κατά τα άλλα είναι μια Μέση Ανατολή, έτσι, καθαρά Μέση Ανατολή. Μια χώρα που αγαπάει, λατρεύει το ποδόσφαιρο. Οι άνθρωποι έχουν μεσογειακή νοοτροπία. Και ειλικρινά, αν κάποιος θέλει να πάει είτε ως τουρίστας είτε ως ποδοσφαιριστής, το συστήνω ανεπιφύλακτα. Ναι, και... Κάναμε μια καλή σεζόν, πολλούς αγώνες. Παίξαμε και προκριματικά Europa League, δεν καταφέραμε να μπούμε στους ομίλους. Ήταν μια καλή εμπειρία. Θα σου ξανακάνω την ίδια ερώτηση που σου έκανα και για την Burnley. Ναι. Μετανιώνεις που έφυγες ή... Όχι. Ήταν μια... Είχα... Κοιτάξτε, έφυγα, πήγα στο Ισραήλ όταν πέσαμε με τον Πανετολικό και υπήρχε τότε... Ήταν η πρώτη κρίση στην Ελλάδα, η πρώτη ή δεύτερη οικονομική κρίση. Είχε γίνει εκείνο το καλοκαίρι ένα γερό κράχ και υπήρχε αβεβαιότητα στην Ελλάδα, οπότε αποφάσισα να φύγω να πάω στο εξωτερικό για ένα χρόνο. Έπαιξα εκεί 40 παιχνίδια περίπου. Μετά είχα αποφασίσει, επειδή είχα οικογένεια και παιδιά τότε, είχα αποφασίσει να ξαναγυρίσω στην Ελλάδα και επέστρεψα στον Ατρόμητο που, αν και επέστρεψα ως backup ενός διεθνή τερματοφύλακα, έτυχε να κάνω μία από τις καλύτερες σεζόν του Σιφάκη, του Μιχάλη, έτυχε να κάνω μία από τις 2-3 καλύτερες σεζόν της καριέρας μου και να ξαναμπω δυνατά στο top προσκήνιο το ελληνικό. Ακουγόταν το όνομά μου για να κληθώ και στην Εθνική. Τότε υπήρχε το Μουντιάλ του Johannesburg, αν δεν κάνω λάθος, της Νότια Αφρικής. Δεν κλήθηκα, αλλά δεν πειράζει. Ό,τι χειρότερα μου θύμισε τώρα τις βουβουζέλες. Δεν υπήρχε αυτό το πράγμα. Μιας και είπες για Εθνική και θα πάω λίγο πιο πίσω.
Γενικά με το manager έχεις καθόλου ασχολείσαι, παίζεις? Καθόλου. Καθόλου, έτσι. Καθόλου, καθόλου, τίποτα. Γνωρίζεις ότι σε ένα από τα πολύ παλιά manager, ο Λουίτζι Τσένα μου, ήταν hot prospect. Ήταν ένας τερματοφύλακας που γινόταν πολύ καλό στα επόμενα χρόνια. Όχι, δεν το ήξερα αυτό, αλήθεια. Και κρίμα που δεν κατάφερα να τους βγάλω ασπροπρόσωπους, γιατί θεωρώ ότι όντως θα μπορούσα να πάω ακόμα πιο ψηλά. Αλλά... Ήτανε, όταν ήσουν στον Ολυμπιακό, στα νεανικά χρόνια δηλαδή, που όταν ξεκινούσες το παιχνίδι, μετά από κάποια χρόνια ο Τσένα μου γινόταν από τους πολύ καλούς τερματοφύλακες. Όταν ήμουν στον Ολυμπιακό, τι μου θυμήσατε τώρα, είμαστε σε μια προετοιμασία με τον κύριο Μπάγκεβιτς, Αυστρία, Γερμανία που ήμασταν, και μπροστά σε όλους μου λέει: μικρέ Λαδό, μου λέει συγχαρητήρια. Λέω: τι έγινε? Μου λέει: κλείθηκε στην Εθνική Ελλάδος. Εγώ δεν ήμουν Έλληνας. Ήμουν κάτοχος Ιταλικού διαβατηρίου μόνο. Να. Λέω: μίστερ, ποια εθνική? Τι είναι αυτό? Είχε γίνει κάποιο μπέρδεμα, κάποια παρανόηση. Με είχαν καλέσει, είχε έρθει φαξ για να πάω σε ένα τουρνουά της Under 23, Under 19, ποια ήταν τότε στην Σουηδία. Αλλά λογάριαζαν χωρίς τον ξενοδόχο. Ναι, και τελικά δεν είχε. Λογάριαζαν χωρίς τον. Πώς? Την ελληνική γραφειοκρατία, δηλαδή που. Κάπου το χάσανε. Γιατί εγώ δεν ήμουν. Την ελληνική υπηκότητα την πήρα χάρη του Πανετολικού στη Β' Εθνική. Όταν μου ζητήθηκε να την πάρω, είχα δικαίωμα να την πάρω, απλά δεν την είχα πάρει, για να συμμετέχω στο πρωτάθλημα της Β' Εθνικής τότε ως Έλληνας, και να μην πιάνω θέση ξένου. Οπότε έτρεξα τη διαδικασία και πήρα την ελληνική υπηκότητα, τέλος πάντων. Α, γιατί κατάλαβα αρχικά ότι είχε υπάρξει κάποιο θέμα, αλλά νομίζω η μητέρα σου Ελληνίδα είναι. Ελληνίδα είναι, αλλά είχα μόνο την Ιταλική υπηκότητα, τέλος πάντων. Ήταν μια αλφα διαδικασία. Οπότε λοιπόν υπάρχει και αυτή, πώς το λένε. Αυτό το πρωτότυπο, ότι έχω κληθεί στην Εθνική Ελλάδος χωρίς να είμαι κάτοχος ελληνικού διαβατηρίου. Τέλειο, τέλειο. Μια χαρά. Γιατί όχι. Αρκετά χαρακτηριστικό. Ναι, ναι. Για πες. Πες. Ναι. Λοιπόν, okay, θα πάμε στο κομμάτι του... Πάμε πάλι στην αρχή της καριέρας σας. Θα πάμε πάλι σε flashback και θέλω να σε ρωτήσω, υπήρχε μεγαλώνοντας κάποιος τερματοφύλακας που ήταν αυτός που σε έκανε να ασχοληθείς με τη θέση, που ήταν αυτός που σε ενέπνευσε τέλος πάντων. Κάποιος που να μεγαλώνει. Το πρότυπο σου τέλος πάντων. Ναι. Το πρότυπο. Εύκολη ερώτηση, παιδιά. Υπήρχαν τότε τερματοφύλακες κολοσσοί. Σμάιχελ, Βαντεσάρ, λιγότερο Καν, αλλά αυτοί οι δύο ήταν, ιδίως ο Σμάιχελ, ήταν ένας τερματοφύλακας τον οποίο τον έβλεπα, κρατούσα σημειώσεις, προσπαθούσα να του μοιάσω. Και αργότερα και οι Ιταλοί, εντάξει, ο Μπουφόν, ο Τόλντο, ο Περούτσι. Αλλά γενικά μου αρέσει η Ιταλική σχολή. Αλλά ο Σμάιχελ για μένα ήταν ένας γίγαντας. Ναι, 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 ξεκάθαρα. Και τώρα, άμα πάμε, ποιος θεωρείς ότι είναι ο πιο καλός, κατά την άποψή σου, τερματοφύλακας? Υπάρχει ένα μικρό δεφορμάρισμα, αλλά για μένα ο κορυφαίος όλων των εποχών, από το 85 που βλέπω και μετά, είναι με διαφορά από τον δεύτερο, ο Νόιερ. Με διαφορά από τον δεύτερο. Ο κορυφαίος όλων των εποχών, όχι μόνο τώρα. Δηλαδή... Έχει αλλάξει και τη θέση, Λουίτζι, σε μεγάλο. Ναι, ναι, ναι. Έβγαζε τέλος πάντων πριν μερικά χρόνια που ήταν στο πικ της καριέρας του, φάσεις με τέτοια άνεση, που οι υπόλοιποι τερματοφύλακες έπρεπε να πεταχτούν, να βρουν την μπάλα, να πάει στο δοκάρι, να πούμε ότι έκαναν επέμβαση τη σεζόν. Και αυτός απλά με ένα άνοιγμα, δηλαδή εντάξει, ο άνθρωπος είναι μια κατηγορία μόνος του. Πάνω στον Νόιερ, τα χρόνια που ήταν ο Γκουαρδιόλα στην Bayern, που ουσιαστικά και ο Γκουαρδιόλα ήταν ένας από τους προπονητές ο οποίος έβαλε τον τερματοφύλακα μέσα στο παιχνίδι, όταν ξεκίνησε με τον Βαλντές στην Μπαρτσελόνα, είχε φτάσει στο σημείο και σκεφτόταν να βάλει τον Νόιερ στο κέντρο, να τον αλλάξει θέση. Υπήρχαν τέτοιες συζητήσεις, οποίες τις ανέφερε ο Νόιερ αργότερα. Και, okay, σε όλους μας φαίνεται περίεργο, είναι η αλήθεια, αλλά... Εγώ θυμάμαι όταν ήταν ο Κυριάκος ο Παπαδόπουλος η Σάλκε, που έλεγε ότι στις προπονήσεις τον βάζουν μέσα. Μου τα έλεγε ο Άγγελος, ο Χαριστέας. Ναι. Μου τα έλεγε. Γιατί όταν ήρθε ο Άγγελος στον Πανετολικό, ήρθε από την Σάλκε. Σάλκε. Του λέω, Άγγελε, κοίτα να δεις,
Πέρσι είχε τον Νόιερ, φέτος έχει εμένα. Δεν θέλω πολλά πολλά, του λέω, έτσι. Είχαμε εκεί τα... Ναι, είναι εξαιρετικός θερματοφυλάκας. Ναι. Να σας πω, παιδιά, να σας κάνω μια γρήγορη παρένθεση αναφορικά με τη θέση του τερματοφύλακα. Λοιπόν, γιατί αυτό που θέλω να πω είναι ότι υπάρχουν κάποια κομμάτια της θέσης τα οποία δεν τα έχουν δώσει κατάλληλη προσοχή οι προπονητές και όσοι ασχολούνται μέσα στο κομμάτι του ποδοσφαίρου. Ο τερματοφύλακας πρέπει να κάνει 4 πράγματα, κύριε. Να κάνει τις αποκρούσεις. Όταν δηλαδή η μπάλα πάει να καταλήξει στο πλεκτό, να κάνει επέμβαση. Ωραία αυτό. Ένα αυτό. Να βοηθάει ως τέταρτος, να βοηθάει ως ενδέκατος ποδοσφαιριστής, να υποστηρίζει λοιπόν με τα πόδια αυτό που όλοι ξέρουν τώρα πλέον πόσο σημαντικό είναι. Και υπάρχουν άλλα δύο στοιχεία, τα οποία δεν τα δίνουν καθόλου σημασία ούτε οι προπονητές, ούτε ο ευρύς κόσμος, τα οποία είναι μείζονος σημασίας. Το ένα είναι το πόσο καλός είναι ο τερματοφύλακας στο να παρεμβαίνει και να τελειώνει φάσεις πριν αυτές δημιουργηθούν. Μία έξοδος είναι κάτι τέτοιο, αλλά δεν είναι μόνο η έξοδη. Το πόσο καλά γεμίζει την περιοχή, βγαίνει, μαζεύει φάσεις πριν καν αυτές δημιουργηθούν. Αυτό δεν είναι εύκολο ούτε να προπονηθεί, ούτε να αξιολογηθεί. Και το δεν πιο σημαντικό... Δεν παίρνει ποτέ στα highlights. Μπράβο! Γίνονται δηλαδή επεμβάσεις, κινήσεις του τερματοφύλακα που πάει και τελειώνει μια φάση πριν καν δημιουργηθεί, η οποία ήταν πάρα πολύ δύσκολο να γίνει γιατί ήθελε σωστό timing, σωστή ταχύτητα και σωστή λήψη απόφασης και ταχύτητα απόφασης και δεν μπαίνει ούτε καν στα highlights. Και το τέταρτο και το πιο σημαντικό, ο αφανής ήρωας, είναι η επικοινωνία και η καθοδήγηση του τερματοφύλακα. Ναι, ήθελα να το αναφέρω αυτό. Okay, μία λέξη μπορεί να σου δώσει ένα γκολ, να σώσει ένα γκολ, να δώσει 3 βαθμούς, να δώσει έναν τίτλο. Μία λέξη, ένα πρόσεχε, ένα ήρθε, ένα διώξε. Εάν δεν το πει ο τερματοφύλακας, μπορεί να χάσουμε έναν τίτλο. Αυτά λοιπόν το τρίτο και το τέταρτο στοιχείο του τερματοφύλακα, πάρα πολλοί προπονητές δεν ξέρουν να το αξιολογούν. Και γιατί δεν ξέρουν να το αξιολογούν, και θα κλείσω την παρένθεση. Γιατί όλη αυτή η πακτολή χρημάτων, όλα αυτά τα εκατομμύρια που έχουν πέσει στη βιομηχανία του ποδοσφαίρου και έχουν αναλυθεί τα πάντα, τι αναλύουν στον τερματοφύλακα, τις επεμβάσεις, το πόσο καλός είναι στα σουτ και το πόσο καλός είναι στις μεταβιβάσεις, στις πάσες, στην κυκλοφορία του παιχνιδιού. Οι σέντρες μπαίνουν λίγο στο παιχνίδι, αλλά το γέμισμα της περιοχής είναι κάτι το οποίο δεν αξιολογείται. Συν η επικοινωνία. Και πιο τεχνικό στοιχείο, πιο, πώς το λένε, αυτό που κάνουν αναλύσεις, πιο μηχάνημα ανάλυσης από αυτά λέει για την επικοινωνία του τερματοφύλακα. Κανένα. Οπότε περνάει στο απειρόβλητο, περνάει στο άγνωστο. Και είναι ένα κομμάτι το οποίο ο τερματοφύλακας οφείλει να βοηθάει στο μέγιστο. Πότε να μιλάει, με ποιον τόνο να μιλάει, τι λέξη να χρησιμοποιεί. Εγώ όταν πήγα στο Ισραήλ, το πρώτο πράγμα που ρώτησα είναι να μάθω 10 λέξεις, οι 10 λέξεις του ποδοσφαίρου. Και μιλούσα στα εβραϊκά. Καταλάβατε, γιατί εκείνη την ώρα που ο αμυντικός γίνεται ένα χάος και βλέπει την μπάλα να έρχεται, πρέπει να ακούσει μια οικία, ήρεμη, καθαρή φωνή, να του εξηγήσει τι πρέπει να κάνει. Και αυτή η φωνή δεν μπορεί να είναι στα αγγλικά, τη στιγμή που είναι Εβραίος ο παίκτης, πρέπει να είναι στη γλώσσα του. Ναι, αυτό, λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό. Καταλαβαίνετε πόσα μυστικά υπάρχουν στη θέση του τερματοφύλακα. Λουίτζι, πάνω σε αυτό που είπες, είναι και το, νομίζω ότι το πόσο εμπιστοσύνη έχει η άμυνα στον τερματοφύλακα θα βοηθήσει και την ίδια την άμυνα να αποδώσει καλύτερα σε έναν αγώνα. Και αυτό χτίζεται. Ασφαλώς, ναι. Ασφαλώς. Αυτό χτίζεται, παιδιά, μέρα με τη μέρα, προπόνηση με προπόνηση. Είναι κάτι το οποίο πρέπει και αυτό να δουλευτεί, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό ο τερματοφύλακας με τους αμυνόμενους να είναι έτσι και επικοινωνιακά και από θέμα εμπιστοσύνης. Στον Ατρόμητο την καλή τη χρονιά που κάναμε, είχα 3 στόπερ εξαιρετικά. Παίζαν Λαζαρίδη, Φιτανίδη και... Ποιους είπες? Λαζαρίδη, Φιτανίδη, Τόμας. Όχι, Λαζαρίδη, Φιντανίδη, την ίδια κατάληξη έχει κι ο άλλος. Κι άλλος, κι αυτός πόντιος. Ταυλαρίδης. Ταυλαρίδης, λοιπόν, πολύ ωραία. Αμινάρα. Πάρα πολύ ωραία. Και η μία και μοναδική φορά που πήγα να χωρέσουν και οι τρεις
στην ομάδα. Αποκλειστήκαμε από το Europa League, από τους ομίλους, με την Σαράγεβο. Ναι. Α, ναι. Δεν τράβηξε. Ήταν πάλι ένα παιχνίδι τρελό, δηλαδή, από ό,τι θυμάμαι, αυτό δεν ήταν πάλι που είχε ανατροπές. Ναι, ναι, κερδίσαμε εκεί μέσα. Καυτή έδρα, εξαιρετική ατμόσφαιρα. Μου άρεσε πολύ, παιδιά, να παίζω σε αγώνες εκτός έδρας κυρίως, γιατί σου έδινε ένα κίνητρο παραπάνω, η αλήθεια είναι. Και μετά χάσαμε. Πήγε στην παράταση εδώ μέσα το παιχνίδι. Εμείς σκεφτόμασταν ήδη με ποιον θα κληρωθούμε στην επόμενη φάση. Βλέπαμε εκεί ισχυρή, αδύνατη και τα σχετικά. Και δυστυχώς αποκλειστήκαμε. Ναι. Είναι αυτό πολλές φορές. Είσαι σίγουρος ότι θα περάσεις. Ναι, ο εφησυχασμός, ας πούμε, που μπορεί να έρθει, όχι απαραίτητα γιατί το θες, θεωρείς ότι είσαι ήδη στον επόμενο γύρο, ας πούμε, και έρχεται κάτι και στο παίρνει μέσα από τα χέρια, ας πούμε. Είναι πολύ κακό. Είναι πολύ κακό. Λουίτζι, άλλη μια ερώτηση που μου ήρθε. Υπήρχε όλα αυτά τα χρόνια που έπαιζες κυρίως στην Αλφα Εθνική ένας επιθετικός που να, εντός αγωγικών, να τον φοβόσουν, δηλαδή να έλεγες ότι αυτό να, δεν πρέπει να τον αφήσουμε να κάνει τέτοιο, να πλησιάσει, γιατί ήταν κάποιος που ήταν ο πιο επικίνδυνος, να το πούμε έτσι. Ο Μπαράλες είναι κτίνος, παιδιά. Τα έχουμε πει. Είναι από τους ελάχιστους, σε προπόνηση, είναι από τους ελάχιστους οι οποίοι μου πήρανε σε άλμα, κεφαλιά, αντρίκια, βγήκαν μπροστά, πρόλαβαν, με βάλανε μέσα δίχτυα. Ο Μπαράλες είναι πάρα πολύ δυνατός. Ναι, με αυτόν είχαμε αρκετά θέματα. Τελευταία χρόνια που αγωνιζόμασταν και ήμασταν σε ομάδες έτσι ίδιου βελενικούς. Τώρα εντάξει, από τους πρωτοκλασσάτους, ξέρετε, τώρα έχουν περάσει από Ολυμπιακό, από τις μεγάλες ομάδες, παιχταράδες, αλλά από αυτούς οι οποίοι ήταν στη δεύτερη γραμμή, ο Μπαράλες ήταν εξαιρετικός. Ναι, ναι, και δεν φοβάται να παίξει και δυνατά ο Μπαράλες. Δεν είναι δυνατό. Ναι, ναι. Και ένας άλλος, ο οποίος είχαμε προβλήματα πολλά, τώρα δεν θυμάμαι, Αλφα Εθνική πρέπει να ήταν, ναι, τη χρονιά με τον Πανατολικό που παλεύαμε να σωθούμε, βλέπαμε φιάλτες με το Σουμπίνιο. Α, με το Σουμπίνιο, που ήταν και στον Λεβαδιακό. Και ατρόμητο έπαιξε. Ναι, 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 ναι. Ήταν σε ένα φεγγάρι δαιμονισμένο εκείνη την χρονική περίοδο. Εμένα πήγε να μου βάλει και ένα γκολ, παρόλο που τον ήξερα και τον πρόσεχα. Πήγε 1-2 φορές από τα 40 μέτρα να μου βάλει γκολ. Τη μία βρήκε δοκάρι, την άλλη πήγε λίγο out. Ήταν επικίνδυνος. Πολύ καλός τεχνίτης. Τεχνική, όσο τον θυμάμαι, δηλαδή, ήταν εξαιρετική. Δύο ερωτήσεις θέλω να σου κάνω. Μιας και αναφερθήκαμε σε επιθετικό, θέλω να μου πεις αρχικά, ποιος κατά τη γνώμη σου είναι αυτή τη στιγμή ο καλύτερος Έλληνας τερματοφύλακας? Ωραία. Και ποιος κατά τη γνώμη σου είναι ο καλύτερος Έλληνας τερματοφύλακας όλων των εποχών? Ωραία, ωραία. Αυτή τη στιγμή ο Σωκράτης Οδιούδης δείχνει να πατάει πολύ καλά στα πόδια του, ειλικρινά. Και με τις τοποθετήσεις του και με την επικοινωνία του, δώστε βάση λίγο όταν, γιατί τώρα δεν υπάρχει κόσμος στα γήπεδα. Και ακούμε τη φωνή του τερματοφύλακα. Το παιδί επικοινωνεί πολύ καλά με την αμυντική του γραμμή και με την ομάδα. Δείχνει ότι βρίσκεται σε καλή κατάσταση. Και ότι τον εμπιστεύονται οι αμυντικοί. Μπράβο. Όσο αφορά την πρώτη ερώτηση, δεν έχω προλάβει Σαργκάνη. Οπότε θα πω ξεκάθαρα Αντώνης Νικοπολίδης. Το λογικό. Είναι ένα παράδειγμα. Πώς? Αναμενόμενη απάντηση. Είναι ένα παράδειγμα, θα το προσπεράσω το σχολείο σου. Είναι ένα παράδειγμα για το πώς μπορείς, χωρίς να είσαι ιδιαίτερα εκρηκτικός, χωρίς να είσαι ιδιαίτερα γρήγορος, για το πώς μπορείς με τις σωστές τοποθετήσεις και το σωστό συγχρονισμό και timing και ψυχραιμία να κάνεις μία τεράστια καριέρα. Συν τα νοητικά χαρίσματα που είπαμε, επιμονή και υπομονή που είχε ο Αντώνης. Και νομίζω πολύ είχε εξαιρετική απόδοση στο κομμάτι που έλεγες πριν, το γεμίζω την περιοχή, δηλαδή το πώς διάβαζε τις φάσεις για να βγει, έτσι, να καθαρίσει χωρίς να γίνουν ποτέ πραγματικά ευκαιρίες. Πάμε να παίξουμε ένα παιχνίδι, παιδιά, στο γήπεδο της Μπερσέβα, στην έρημο. Έκλεινα τα μάτια, άνοιγα τα μάτια, έβλεπα έρημο και καμήλες.
Κάποια στιγμή βγάζω από το τσάντα μου, μου είχαν κάνει δώρο το βιβλίο, δεν ήμουν και καλά ψυχολογικά εκείνη την περίοδο, βγάζω από την τσάντα μου το βιβλίο του Αντώνη, η αυτοβιογραφία του. Ειλικρινά, διάβασα πράγματα τα οποία δεν τα είχα σκεφτεί ποτέ, για το πώς μπορεί να σκέφτεται ένας επαγγελματίας όρημα, ήρεμα, με υπομονή, στο πώς να βοηθήσει την καριέρα του όχι μόνο μέσα στο γήπεδο, αλλά και έξω από το γήπεδο με τις αποφάσεις του. Είναι ένας άνθρωπος χαρισματικός. Εντάξει, παιδιά, ό,τι και να λέμε τώρα, ο Νικόπολη, βασικά νομίζω η ερώτηση είναι αυτό που είπες, ότι εφόσον δεν έχουμε δει τερματοφύλακες που παίξανε πολύ πιο παλιά, ας πούμε, η ερώτηση είναι λίγο πολύ εύκολη, με όλο το σεβασμό σε πολλούς Έλληνες τερματοφύλακες που κάναν καριέρα. Νομίζω ότι αυτό που έκανε ο Νικοπολίδης δεν το έκανε κανένας άλλος. Τα επιτεύγματα του μιλάνε από μόνα τους. Ναι. Δηλαδή δεν είναι μόνο το ευρωπαϊκό, είναι και το πόσα χρόνια στο υψηλότερο επίπεδο. Και Παναθηναϊκό και Ολυμπιακό, έτσι. Ναι, ξεκάθαρα. Συν το Euro, έτσι. Ο Ελευθερόπουλος είναι ένας τερματοφύλακας ο οποίος στον Έντσα είχε εξαιρετικά προσόντα, αλλά τον πρόδωσε το σώμα του, διότι είχε αρκετούς τραυματισμούς και κάθε ένας τραυματισμός τον πήγαινε πιο πίσω. Αλλά είχε κάποια εκπληκτικά στοιχεία, δηλαδή τα ρεφλέξ του και η ελαστικότητά του ήταν top και γι' αυτό και έκανε παρόλο τους τραυματισμούς και την καριέρα που έκανε και πήγε και στην Ιταλία, έτσι. Ναι, έτσι. Πήγε. Φαινόταν βέβαια ότι θα μπορούσε να πάει ακόμη περισσότερο όταν ξεκινώντας τον Ολυμπιακό Σπιτσιρικά στην 22-23. Σωστά, σωστά. Οι τραυματισμοί. Πιστεύεις ότι ήταν μόνο οι τραυματισμοί ή υπάρχει περίπτωση να σε στιγματίσει τόσο πολύ? Γιατί είναι ένα λάθος, ας πούμε, που είχε γίνει στο παιχνίδι με τη Γιουβέντους που ο Ολυμπιακός θα μπορούσε να έχει πάει στα ημιτελικά. Πιστεύεις ότι. Όχι μόνο στην περίπτωση του Ελευθερόπουλου. Υπάρχει περίπτωση να σε στιγματίσει τόσο πολύ ένα λάθος? Ο Δημήτρης ήταν ένας άνθρωπος ως επαγγελματίας ποδοσφαιριστής, ο οποίος δεν χαμπάριαζε. Όχι, το λάθος αυτό δεν τον στιγμάτισε. Παρεπιπτόντως, σε περίπτωση που υπήρχε το VAR, θα είχαμε κατοχύρωση καθαρού επιθετικού φάουλ. Ήταν περίοδος τότε όπου χρεώθηκε το λάθος ο Δημήτρης. Ο Δημήτρης είχε ένα πρισμένο πρόσωπο την άλλη μέρα. Εάν θέλετε, φεύγοντας από εδώ, εκτός από την γκέλα μου στο Καραϊσκάκι που πρέπει να τη δείτε, να ψάξετε και να τη βρείτε. Δείτε ξανά τη φάση. Είναι ξεκάθαρα επιθετικό φάουλ. Το κουντουπιέ του Ιταλού έχει έρθει όλο στη μούρη του Δημήτρη. Ναι, νομίζω ότι ο αέρας όπως θεωρώ ότι η καριέρα του δεν προχώρησε όσο θα μπορούσε λόγω των τραυματισμών που είχε. Πάντως, στο κομμάτι αυτό που είπες, Στέλη, το ένα λάθος να σου στοιχεί στην καριέρα σου κτλ. Νομίζω ότι έχουμε παραδείγματα, Λουίτζι, και εσύ ακόμα περισσότερο που έχεις ζήσει στη θέση τερματοφυλάκων, που για παράδειγμα να πάμε σε ένα τόπε λάθος των τελευταίων χρόνων που είναι ο Κάριους. Σωστά. Με αυτό το λάθος που είχε κάνει στον τελικό με τη Ριάλ, που ουσιαστικά του στήχησε και την καριέρα του, έτσι. Ο Κάριος όμως έχει κάνει και άλλα λάθη, παιδιά. Έχει κάνει και άλλα σφάλματα. Δηλαδή, το ένα το λάθος θα το κάνουμε όλοι. Δεύτερο, τρίτο λάθος σε μικρό χρονικό διάστημα. Εκεί αρχίζει λίγο και χαλάει το γλυκό, καταλαβαίνετε. Ναι. Ναι, ο Κάριος είναι λίγο επιρρεπής στο λάθος γενικά και στην κέλα. Όπως παρόμοια σε όχι τόσο μεγάλη επικινδυνότητα μάτς, ας πούμε, είναι και ο Κέπα, μιας και λέγαμε για Αγγλία. Ένας τερματοφύλακας που είναι η πιο ακριβή μεταγραφή τερματοφύλακα. Δόθηκαν αυτά τα χρήματα επειδή θεωρήθηκε ότι η προοπτική εξέλιξή του. Ναι. Θα είναι αυτή και όχι επειδή άξιζε εκείνη τη στιγμή. Ναι, εννοείται. Εγώ προσωπικά δεν θα τα έδινα. Ούτε εγώ θα τα έδινα. Γενικά, εντάξει, τα ποσά έχουν ξεφύγει ούτως ή άλλως. Δηλαδή, ο Κέπα πριν από μια δεκαετία δεν θα έπιανε ποτέ αυτά τα λεφτά. Κανένα τερματοφύλακα δεν θα έπιανε αυτά τα λεφτά. Είναι το μάρκετινγκ αυτή την περίοδο. Ξέρετε, το ποδόσφαιρο πουλάει, είναι τα δικαιώματα των παικτών με τα τηλεοπτικά κανάλια και αυτά. Έχουν ξεφύγει όντως λίγο τα ποσά. Αλλά η βιομηχανία του ποδοσφαίρου καλά κρατεί. Προστέρψη όλων των φιλάθλων, διότι βλέπουμε ωραίους αγώνες, ιδίως στο αγγλικό ποδόσφαιρο, που μου αρέσει πολύ το αγγλικό πρωτάθλημα. Στην Αγγλία, παιδιά, κερδίζει 2-0 στο 80 και δεν υπάρχει καμία ασφάλεια. Δεν λες ότι έχω το παιχνίδι, έτσι. Μπορούν να συμβούν τα πάντα μέχρι τέλους. Είναι τόσο υψηλό το επίπεδο που αυτό, ο τελευταίος θα ρίξει 4 γκολ στον πρώτο. Δεν μπορείς να κάνεις και καθυστέρηση. Οι ίδιοι φιλαθλοί σου θα σε γιουχάρουνε εάν πας να κρατήσεις την μπάλα πίσω, να κάνεις καθυστέρηση. Καταλαβαίνετε. Ισχύει. Θυμάμαι όταν έπαιζε ο Στέλιος ο Γιαννακόπουλος στην Bolton,
που έκανε μια πολύ καλή καριέρα στο αγγλικό πρωτάθλημα. Θυμάμαι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, ο ίδιος ο προπονητής του να λέει σε συνέντευξη τύπου ότι ο Στέλιος πρέπει να σταματήσει να πέφτει τόσο πολύ. Φανταστείτε τι γίνεται. Είναι άλλη νοοτροπία. Είναι άλλη κουλτούρα η αγγλική κουλτούρα, ειλικρινά. Είναι πιο μαχητές, απολαμβάνουν πιο πολύ το ποδόσφαιρο με λιγότερες σκοπιμότητες. Και αυτό τους έχει βγει και σε καλό, έτσι. Ναι. Τέλεια, τέλεια. Ωραία. Έχουμε να προσθέσουμε κάτι άλλο, παιδιά. Εγώ είμαι καλυμμένος. Νομίζω ότι τα έχουμε καλύψει όλα τα θέματα. Εκτός αν θέλει να πει κάτι επιπλέον ο Λουίτζι. Όχι, δεν μου έρχεται κάτι. Ωραία. Λουίτζι, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσουν σήμερα μαζί μας. Ήταν μεγάλη χαρά και τιμή μας να σε έχουμε κοντά μας. Και παιδιά, σε ευχαριστούμε πραγματικά. Σε ευχαριστώ εγώ προσωπικά για όλα όσα είπες για τη θέση του τερματοφύλακα, για την ευκαιρία να ακουστούν κάποια πράγματα που πράγματι δεν ακούγονται πουθενά. Η χαρά είναι δικιά μου. Ειλικρινά, το site σας και ο ιστότοπος σας στο Instagram, η σελίδα σας στο Instagram μας χαρίζει πάρα πολύ γέλιο, ειλικρινά. Θεωρώ ότι χωρίς χιούμορ δεν μπορεί να υπάρξει τίποτα, γιατί μια ζωούλα την έχουμε. Πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι και χαμογελαστοί. Γιατί σήμερα είμαστε, αύριο δεν είμαστε, μπορεί να ακούγεται μακάβριο, αλλά ας απολαύσουμε τη ζωή, μία ζωή την έχουμε, ας την απολαύσουμε γιατί είμαστε περαστικοί. Έτσι είναι. Να δει και ο κόσμος το, πριν κλείσουμε, να δει και ο κόσμος το Keeper Analysis. Το Keeper Analysis υπάρχει και στο Instagram και στο Facebook, αλλά ο πυρήνας του είναι η ιστοσελίδα, το www.keeperanalysis.com. Προχωράει, θα γίνει ακόμα καλύτερο. Είναι καιρός ο κόσμος να μάθει κάποια πράγματα και θεωρώ ότι τα δίνουμε αρκετά επεξηγηματικά. Πολύ καλή δουλειά και να συνεχίσεις έτσι, Λουίτζι. Σε ευχαριστούμε και πάλι. Εγώ σας ευχαριστώ, παιδιά, για την πρόσκληση και για τον χρόνο που μου διαθέσατε. Να είστε καλά. Να είστε καλά.